Γεια σας! Σήμερα θα δούμε ένα από τα πιο χρήσιμα εργαλεία που έχουμε για την κατασκευή σαπουνιού και αυτό είναι τα λεγόμενα soap calculators. Υπάρχουν πάρα πολλές σελίδες στο ίντερνετ που έχουν τέτοιους υπολογιστές, τέλος πάντων, συνταγής. Αυτό το οποίο χρησιμοποιώ περισσότερο εγώ και το βρίσκω γενικά πιο εύκολο είναι το λεγόμενο SoapCalc, εδώ, soapcalc.net. Σε πρώτη φάση φαίνεται ένα μπέρδεμα, ένα μπάχαλο κτλ, αλλά εδώ θα το κάνουμε απλό. Αποτελείται από διάφορα πεδία. Ξεκινάμε λοιπόν με το βασικό που είναι η πρώτη εδώ σειρά, η οποία χωρίζεται σε διάφορα σημεία. Ξεκινάμε λοιπόν με τη σόδα. Τη λεγόμενη σόδα είναι το καυστικό νάτριο ή το καυστικό κάλιο. Καυστικό νάτριο για στέρεο σαπούνι, καυστικό κάλιο για υγρό σαπούνι. Συγκεκριμένα για το καυστικό κάλιο, επειδή θεωρείται ότι στην αγορά δεν μπορούμε να βρούμε καθαρό καυστικό κάλιο, μας δίνεται τη δυνατότητα να τικάρουμε αυτό το κουτάκι, το οποίο σημαίνει ότι έχουμε στη διάθεσή μας 90% καθαρό καυστικό κάλιο, οπότε υπολογίζονται και αντίστοιχα η περιεκτικότητά του. Τώρα όμως για το παράδειγμα που θα σας εξηγήσω, θα υποθέσουμε ότι φτιάχνουμε στέρεο σαπούνι, οπότε επιλέγουμε το υδροξίδιο του νατρίου. Πάμε στο δεύτερο πεδίο, το βάρος των λαδιών μας στη συνταγή. Εμείς λόγω περιοχής επιλέγουμε τα γραμμάρια. Και υποθέτουμε λοιπόν, παίρνουμε αυτό το στανταράκι που βάζει εδώ, ότι θα φτιάξουμε ένα σαπούνι όπου τα λάδια μας θα ζυγίζουν 500 γραμμάρια. Πάμε στο τρίτο πεδίο που είναι το νερό. Εδώ έχουμε τρεις διαφορετικούς τρόπους υπολογισμού. Το νερό σαν ποσοστό των λαδιών, εδώ μας έχει βάλει ήδη 38%, είναι ένα ασφαλές ποσοστό και για αρχάριους, αλλά και για αυτούς που θέλουν να κάνουν σαπούνια με σχέδια. Υπόψη ότι όσο λιγότερο νερό βάζουμε, τόσο πιο γρήγορα φτάνει η σαπουνόμαζά μας σε ίχνος, με αποτέλεσμα βέβαια αν θέλουμε να κάνουμε σχέδια να μας δυσκολεύει. Κάποιοι προτιμούν να υπολογίζουν την σόδα, λάι είναι αυτά, το καυστικό νάτριο στη συγκεκριμένη περίπτωση ως ποσοστό σε όλο το μείγμα, και κάποιοι άλλοι προτιμούν να υπολογίζουν τη σόδα σε σχέση με το νερό. Δηλαδή πολλοί σου λένε ότι αν βάλω σόδα θέλω να βάλω τη διπλάσια ποσότητα σε νερό. It's okay. Στη συγκεκριμένη περίπτωση κρατάμε το πρώτο. Άρα θέλουμε λοιπόν το νερό μας να είναι 38% των λαδιών. Και πάμε και στην τέταρτη κατηγορία εδώ, το οποίο έχει να κάνει με την υπερλίπανση και με τα αιθέρια έλαια. Υπερλίπανση. Συνήθως τα σαπούνια, αν δεν χρησιμοποιήσουμε υπερλίπανση, έχουμε το φόβο, επειδή πάλι δεν ξέρουμε και πόσο καθαρό είναι το υδροξίδιο του νατρίου που έχουμε, και επίσης πολλές φορές το ποσοστό υδροξίδιο του νατρίου που αντιδρά με τα λάδια που έχουμε μπορεί να μην είναι ακριβές. Υπάρχει περίπτωση λοιπόν να μας πέσει κατάτι λίγο περισσότερο υδροξίδιο του νατρίου από αυτό που θέλουμε. Και σε αυτή την περίπτωση το σαπούνι μας θα κάνει ασπράκια, θα κάνει άσπρη σκόνη. Ένας τρόπος λοιπόν για να το αποφύγουμε αυτό είναι να υπερλιπάνουμε το σαπούνι. Ένας άλλος λόγος που υπερλιπαίνουμε το σαπούνι είναι στην περίπτωση που θέλουμε να φτιάξουμε ένα καλλυντικό σαπούνι, υπερλιπαίνοντάς το, εξασφαλίζουμε ότι θα μείνει μία μικρή ποσότητα λαδιού που δεν θα αντιδράσει με το υδροξίδιο του νατρίου και οι ιδιότητες του λαδιού θα παραμείνουν στο σαπούνι αναλύωτες, οπότε γίνεται και πιο καλλυντικό. 5% είναι το maximum. Η αλήθεια είναι ότι εγώ προτιμώ 3%, 3 με 4, γιατί έχω παρατηρήσει ότι σε πολλές περιπτώσεις όταν βάζω 5% μένει πολύ παραπάνω λάδι από όσο θέλω, και πολλές φορές αν δεν χρησιμοποιήσω το σαπούνι γρήγορα και μείνει πολύ καιρό, μου δημιουργεί το παραπάνω λάδι μου δημιουργεί κυτρινίλες πάνω στο σαπούνι. Οπότε λοιπόν ας πούμε ότι το κάνουμε 3%. Εδώ τώρα άρωμα, αιθέριο έλαιο, οτιδήποτε βάλουμε που προσθέσει κάποια ενδιαφέρουσα μυρωδιά στο σαπούνι μας. Εδώ λοιπόν έχει ήδη διαλέξει ότι θέλουμε το άρωμα να είναι
31 γραμμάρια στο 1 κιλό λαδιού. Δηλαδή λέει ότι το άρωμά μας θα είναι 3% σε σχέση με τα λάδια. Αυτό έχει να κάνει ανάλογα με το αιθέριο έλαιο που χρησιμοποιούμε και κατά την κρίση μας. Υπάρχουν λοιπόν κάποια αιθέρια έλαια που 3% δεν φτάνει. Κάποια που είναι πιο αδύναμη η μυρωδιά τους κτλ. Εγώ συνήθως δουλεύω στο 5%, δεδομένου ότι και με την πάραδο του χρόνου η μυρωδιά αυτή εξασθενεί. Οπότε αν λοιπόν το σαπούνι, εντάξει, το φτιάχνουμε, το χρησιμοποιούμε μετά από 2 μήνες, αν το χρησιμοποιήσουμε μετά από 4 μήνες ή 5 μήνες και έχουμε βάλει μόνο 3%, όταν θα έρθει η ώρα να το χρησιμοποιήσουμε δεν θα μυρίζει καθόλου. Άρα τσάμπα και το έξοδο και τσάμπα το βάζουμε. Οπότε λοιπόν το πάω στο 5%, δηλαδή 50 γραμμάρια ανά κιλό λαδιών. Η υπόψη είναι ότι σε οποιαδήποτε στιγμή έχουμε απορίες, αυτά εδώ τα νουμεράκια είναι κουμπάκια τα οποία πατιώνται και μας έχει βοήθεια, μας εξηγεί τι σημαίνει το κάθε πεδίο. Close, το κλείνουμε. Λοιπόν, εδώ τώρα, οι ιδιότητες του σαπουνιού. Το σαπούνι έχει αυτές τις ιδιότητες. Βλέπετε και το pop-up που μας δείχνει περί τίνος πρόκειται. Ένα σαπούνι λοιπόν ελέγχουμε τη σκληρότητά του, το πόσο καθαρίζει, το πόσο καλλυντικό είναι, πόσο αφρό κάνει, αν κάνει κρεμόδι αφρό, αν είναι, και αυτό έχει να κάνει πάλι με την σκληρότητα, και το INS είναι γενικά οι ιδιότητες του σαπουνιού. Λέει εδώ ας πούμε ότι κατά μέσο όρο από 136 έως 165, κατά μέσο όρο λοιπόν ένα καλό σαπούνι, το νούμερο αυτό είναι στα 160. Πάλι άμα πατήσουμε εδώ, μας λέει μπλα μπλα τι λένε όλα αυτά. Και μετά περνάμε σε αυτά εδώ τα περίεργα τα γράμματα, τα ονόματα, τα οποία είναι στην ουσία τα ονόματα των λιπαρών οξέων που περιέχονται στα λάδια μας. Και έχουμε τα εξής 8. Αυτά τα 4, Lauric, Myristic, Palmitic και Stearic, είναι κορεσμένα λιπαρά οξέα. Τα κορεσμένα λιπαρά οξέα, στην ουσία, μάλλον λάδια με υψηλή περιεκτικότητα σε κορεσμένα λιπαρά οξέα, φτιάχνουν σκληρά σαπούνια με σαπουνόμαζα που φτάνει γρήγορα σε ίχνος, είναι έντονα καθαριστικά, άρα κάνουν πλούσιο αφρό, αλλά σε μεγάλη περιεκτικότητα ξεραίνουν το δέρμα. Τα υπόλοιπα ρυσινολέικ, ολέικ, λινολέικ και λινολένικ είναι ακόρεστα λιπαρά οξέα, τα οποία φτιάχνουν μαλακό σαπούνι. Αν τα έχουμε σε μεγαλύτερη περιεκτικότητα, εξασφαλίζουμε το να φτάσουμε πιο αργά σε ίχνος, άρα μπορούμε να δουλέψουμε με σχέδια κτλ. Και αυτά φτιάχνουν ένα ιδιαίτερα καλλυντικό σαπούνι. Ας τα δούμε και λίγο πιο συγκεκριμένα. Το Lauric, λαβρικό οξύ, αυτό προσφέρει, στην ουσία λάδια που έχουν υψηλή περιεκτικότητα σε λαβρικό οξύ φτιάχνουν σκληρή μπάρα σαπουνιού, κάνουν έντονο καθαρισμό και πλούσιο αφρό. Το πιο χαρακτηριστικό λάδι που έχει με υψηλή περιεκτικότητα σε λαβρικό οξύ είναι το λάδι καρύδας και το φοινικό πυρηνέλαιο. Myristic, μυριστικό οξύ. Και αυτό μας δίνει σκληρή μπάρα, έντονο καθαρισμό και πλούσιο αφρό. Επίσης, το λάδι καρύδας και το φοινικό πυρηνέλαιο έχουν υψηλή περιεκτικότητα σε μυριστικό οξύ. Παλμητικό οξύ, palmitic. Αυτό μας φτιάχνει σκληρή μπάρα και κρεμόδι αφρό. Παλμητικό οξύ περιλαμβάνει το φοινικέλαιο. Ποια είναι η διαφορά του φοινικοπυρηνέλαιο από το φοινικέλαιο? Το φοινικέλαιο φτιάχνεται από την ψύχα του καρπού του φοίνικα, ενώ το φοινικοπυρηνέλαιο φτιάχνεται από το κουκούτσι. Και τελειώνουμε τα κορεσμένα με το stearic acid, στα ελληνικά στεατικό οξύ, το οποίο επίσης φτιάχνει σκληρή μπάρα και δημιουργεί κρεμόδι αφρό. Λάδια, μάλλον θα λέγαμε βούτυρα σε αυτή την περίπτωση, που έχουν υψηλή περιεκτικότητα σε στεατικό οξύ, είναι το βούτυρο καριτέ και το βούτυρο κακάο. Συνεχίζουμε λοιπόν με τα ακόρεστα. Έχουμε το ρυσινολέικ, το οποίο είναι το ρικινελαϊκό οξύ. Το μόνο λάδι, από όσο γνωρίζω, το οποίο έχει ρικινελαϊκό οξύ είναι το καστορέλαιο. Και στην ουσία το ρικινελαϊκό οξύ εξασφαλίζει ένα μαλακτικό καλλυντικό σαπούνι και κάνει πλούσιο και κρεμόδι αφρό. Μετά πάμε ολέικ,
Linoleic και Linolenic, αυτά τα τρία, το ελαϊκό, λινελαϊκό και λινολενικό οξύ, στην ουσία μας εξασφαλίζουν ένα καλλυντικό σαπούνι. Η υψηλή περιεκτικότητα σε ελαϊκό οξύ, περίεργος πώς, την πιο υψηλή από όσο ξέρω, έχει το καροτέλαιο και το αμυγδαλέλαιο και πιο μετά έρχεται το ελαιόλαδο. Λινελαϊκό οξύ έχει το ηλιέλαιο και λινολενικό οξύ έχει σε μεγάλη περιεκτικότητα το λάδι αγριοτριανταφυλλιάς. Αυτά τα λάδια σας τα λέω ενδεικτικά, απλά για να καταλάβετε λίγο τι γίνεται. Τώρα, σε σχέση με αυτά, γιατί τα περιγράφουμε αυτά, ο σκοπός μας είναι στα σαπούνια να έχουμε μία αναλογία κορεσμένων και ακόρεστων λιπαρών οξέων 40-60. Καταλαβαίνετε ότι αν έχουμε περισσότερα κορεσμένα, έχουμε μεν πιο σκληρό σαπούνι, αλλά αυτό σημαίνει ότι δεν θα είναι καλλυντικό, θα είναι πολύ ξεραντικό, όπως είπαμε. Συνεχίζουμε λοιπόν εδώ, για να κάνουμε το παράδειγμά μας απλό, θα διαλέξω ένα λάδι, εδώ έχουμε πληθώρα λαδιών. Πώς δουλεύουμε, ας πάμε τώρα εδώ olive oil να κάνουμε ένα κλασικό σαπούνι, επιλέγουμε το λάδι που θέλουμε, αμέσως μας δείχνει και τα ποσοστά εδώ στα λιπαρά οξέα που είπαμε και σε αριθμητικότητα τέλος πάντων, σε αριθμούς μας δείχνουν τα χαρακτηριστικά, δηλαδή βλέπετε εδώ, σου λέει ότι 29 με 54 είναι ένας συνήθις αριθμός για σκληρότητα, το ελαιόλαδο έχει 17, που σημαίνει ότι είναι ένα μαλακό λάδι. Καθαρισμός 12-22, δεν καθαρίζει καθόλου. Εντάξει, όταν αντιδράσει και σαπωνοποιηθεί με το υδροξείδιο του νατρίου έχει καθαριστική ιδιότητα, δηλαδή όλα τα σαπούνια έχουν καθαριστική ιδιότητα, κάποια έχουν λιγότερη. Condition, όπως βλέπετε, εφόσον θεωρεί ενδιάμεσο σαν μεσαίας καλλυντικότητας το 44 έως 69, το ελαιόλαδο έχει 82 που σημαίνει ότι είναι super καλλυντικό. Bubbly, αφρίζον καθόλου. Creamy, δημιουργεί ελαφρώς κρεμόδι αφρό, όχι και πολύ, βλέπουμε 16 έως 48 και έχει 17 εδώ. Και τα γενικά χαρακτηριστικά του, ότι είναι 85, λέει εδώ πάνω ότι οτιδήποτε περισσότερο από 70 μας δημιουργεί ένα πολύ μαλακό σαπούνι. Και τα γενικά χαρακτηριστικά είναι πολύ χαμηλό από τη μέση, τέλος πάντων, το 136. Γενικά, το θέμα με το ελαιόλαδο είναι ότι ναι, μεν είναι ένα ας πούμε μαλακό λάδι, δηλαδή αργεί να φτάσει σε ίχνος. Παρ' όλα αυτά, όταν ολοκληρωθεί η σαπωνοποίηση και ψηθεί και γίνει, κάνει πάρα πολύ σκληρή μπάρα. Λοιπόν, αρκετά με το μπλα μπλα, add, προσθέτω εδώ το ελαιόλαδο και του λέω, έχω πάλι δύο δυνατότητες, ή ποσοστό ή γραμμάρια, εφόσον έχουμε πάει με ποσοστά, θα συνεχίσουμε με ποσοστά. Οπότε λέω από τα 500 γραμμάρια που θα είναι σύνολο τα λάδια μου, όπως είπαμε θα κάνουμε ένα απλό σαπούνι, το 100%, δηλαδή και τα 500 θέλω να είναι ελαιόλαδο. Σημαντικό. Ας προσθέσω άλλο ένα λάδι, ας πούμε ότι θα βάλω αμυγδαλέλαιο, sweet almond oil, να το. Λέω λοιπόν ότι θα βάλω 5, να κάνουμε και με υποδιαστολή, 5,5 αμυγδαλέλαιο και 94,5. Γιατί το κάνω αυτό? Αν βάλετε κόμμα δεν θα το πάρει, γιατί είναι αμερικάνικο site και η υποδιαστολή στην αμερικανική γλώσσα γίνεται με τελεία και όχι με κόμμα. Οπότε γι' αυτό σας το έχω βάλει εδώ. Μόλις ολοκληρώσουμε λοιπόν και διαλέξουμε τα λάδια μας, πατάμε εδώ Calculate Recipe. Σε περίπτωση που δεν έχουμε υπολογίσει σωστά το ποσοστό θα μας βγάλει μήνυμα, οπότε κάνουμε μια προσθεσούλα στο κομπιουτεράκι. Οπότε, τι γίνεται τώρα, με το που πατήσαμε Calculate Recipe μας συμπλήρωσε κάποια άλλα πεδία. Εδώ μας έβγαλε σε γραμμάρια το ελαιόλαδο και το αμυγδαλέλαιο και μας έβαλε και πόσα γραμμάρια άρωμα θα πρέπει να βάλουμε. Και βέβαια μετά, για να βοηθηθούμε, πατάμε εδώ View or Print Recipe και μας ανοίγει σε καινούριο tab και έχουμε ένα ωραίο πραγματάκι το οποίο μπορούμε να το τυπώσουμε και όλα αυτά που προσθέσαμε και φτιάξαμε εδώ μας τα έχει τακτοποιημένα πολύ όμορφα, μας δίνει εδώ τα χαρακτηριστικά,
έχουμε πόσα λάδια βάζουμε, το ποσοστό, όλα αυτά που είπαμε. Και εδώ τα έχει συνοπτικά, δηλαδή σου λέει νερό, 190 γραμμάρια θα βάλεις, υδροξίδιο του νατρίου 65 και 80, τα λάδια μας είναι 500 γραμμάρια σύνολο και επιμέρους εδώ, δηλαδή ελαιόλαδο 472 και μισό, αμυγδαλέλα 27 και μισό και εδώ 25 γραμμάρια το άρωμά μας. Additives. Μπορεί να θέλετε να βάλετε, ας πούμε, παπαρουνόσπορους. Μπορεί να θέλετε οτιδήποτε θέλετε να βάλετε, διακοσμητικό ή π.χ. ξέρω εγώ, μια κουταλιά αλάτι για να γίνει πιο σκληρό ή οτιδήποτε. Τα γράφετε εδώ και έχει και ένα πεδίο για οποιασδήποτε σημειώσεις, π.χ. κατά τη διάρκεια της εκτέλεσης της συνταγής, οτιδήποτε σας δυσκολέψει ή τέλος πάντων, το σημειώνετε και έχετε στην ουσία ένα αρχείο για την συνταγή σας. Αυτό λοιπόν είναι το συγκεκριμένο soap calculator. Πάνω κάτω και τα υπόλοιπα που κυκλοφορούν με το ίδιο σκεπτικό είναι. Το συγκεκριμένο είναι τακτοποιημένο, όμορφο και πάρα πολύ βολικό. Ελπίζω λοιπόν να σας βοήθησα. Καλή επιτυχία με τις συνταγές σας και ό,τι απορία έχετε στα σχόλια από κάτω, αν μπορώ θα βοηθήσω. Σας ευχαριστώ πολύ.